Το μεγαλύτερο λάθος που κάνεις πριν πας για σκι και κανείς δεν στο λέει. Ξέρεις ποιο είναι? Πας για σκι χωρίς αντιλιακό, χωρίς γυαλιά και χωρίς προστασία για τα χείλη. Και νομίζεις επειδή είναι χειμώνας δεν κινδυνεύεις. Λάθος. Μεγάλο λάθος. Και το χιόνι αντανακλά μέχρι και το 80% της ακτινοβολίας. Αυτό σημαίνει εγκάβματα στο πρόσωπο, έντονη αφυδάτωση, πανάδες, πρόωρη γύρανση, σκασμένα καμένα χείλη. Και ξέρεις τι βλέπω μετά στο Ινστιτούτο? Δέρματα, τραυματισμένα, ερεθισμένα, που θέλουν μήνες μετά για να επανέλθουν. Αν δεν σέβεσαι το δέρμα σου στο βουνό, το πληρώνεις μετά. Τι πρέπει να κάνεις πριν ανέβεις για σκι? Γυαλιά ηλίου ή μάσκα σκι με UV προστασία. Αντιλιακό προσώπου με SPF 30 ή 50. Προστασία χιλιών με SPF. Και ανανέωση μέσα στη μέρα. Δεν είναι υπερβολή, είναι φροντίδα. Αν θέλεις να σε βοηθήσω, να σε καθοδηγήσω, να διαλέξεις το σωστό αντιλιακό και τη σωστή προστασία για το δικό σου δέρμα, στείλε μου μήνυμα και θα σε καθοδηγήσω.